μιλήσουμε για τη δεύτερη εβδομάδα του Νοεμβρίου, από τις 8 Νοεμβρίου στις 15 Νοεμβρίου. Είναι εβδομάδα ανατροπών και βαθιών συνειδητοποιήσεων. Η δεύτερη εβδομάδα του Νοεμβρίου συνεχίζει να κινείται με έντονους ρυθμούς, με τον ήλιο να διανύει τα βάθη του Σκορπιού και να φωτίζει ανάγκες για εσωτερική μεταμόρφωση και ουσιαστικές αποφάσεις. Η είσοδος της Αφροδίτης επίσης στο ζώδιο του Σκορπιού ενισχύει το πάθος αλλά και την επιθυμία για έλεγχο στις σχέσεις και στα οικονομικά. Το τετράγωνο της με τον Πλούτονα από τον Υδροχόο φέρνει στο φως κρυμμένα συναισθήματα, αιμονές ή δυναμικές που ζητούν ανανέωση. Είναι η στιγμή να αντιμετωπίσουμε την αλήθεια χωρίς φόβο, αλλά με ωριμότητα. Ο Άρης πλέον στο τοξότη φέρνει ενέργεια, αυθορμητισμό και την ανάγκη να προχωρήσουμε μπροστά, ακόμα και αν δεν έχουμε όλες τις απαντήσεις. Η σύνοδος του με τον Ερμή ανοίγει δρόμους για ειλικρινή διάλογο, άμεσες αποφάσεις και δυναμική έκφραση ιδεών. Ωστόσο, η ασύνδετη αντίθεσή τους με τον ανάδρομο ουρανό στον Ταύρο μπορεί να προκαλέσει ξαφνικά γεγονότα, νευρικότητα ή απρόβλεπτες ανατροπές στα σχέδια. Είναι μια εβδομάδα αφύπνισης και εσωτερικής δύναμης, όπου ό,τι αλλάζει γίνεται για να αποκαλύψει το πιο αληθινό σας μονοπάτι. Ο Ερμής Ανάδρομος στο τοξότη στις 9 Νοεμβρίου φέρνει σύγχυση στην επικοινωνία, ταξίδια και γενικά στα σχέδιά σας. Αναθεώρηση ιδεών, πίστης και στόχων. Προσοχή σε παρεξηγήσεις, καθυστερήσεις και υπερβολικές συζητήσεις. Η στάση του Δία στον Καρκίνο στις 11 Νοεμβρίου είναι καθοριστική, καθώς δίνει έμφαση σε ζητήματα ανάπτυξης, πίστης και προστασίας, αλλά και σε ένα είδος παγώματος που μας καλεί να σκεφτούμε όρημα πριν κάνουμε το επόμενο μεγάλο μας βήμα. Προχωράμε στο ζώδιο του Κρυού για την εβδομάδα 8 Νοεμβρίου έως 15 Νοεμβρίου. Η δεύτερη εβδομάδα του Νοεμβρίου. Η εβδομάδα φέρνει ένταση αλλά και ευκαιρίες για βαθιά ξεκαθαρίσματα. Ο ήλιος και η Αφροδίτη στο Σκορπιό φωτίζουν θέματα οικονομικής ασφάλειας, συναισθηματικής εξάρτησης και έλεγχου σχέσεων. Το τετράγωνο της Αφροδίτης στο Σκορπιό με τον Πλούτορα στον Υδροχόο μπορεί να φέρει πιέσεις ή αποκαλύψεις που σας οθούν να πάρετε ξεκάθαρη στάση απέναντι στη ζωή. Μην αντιδράτε παρορμητικά, μείνετε ψύχρεμοι και εστιάστε τη δύναμη της μεταμόρφωσης. Επαγγελματικά και οικονομικά. Για τη δεύτερη εβδομάδα, ο Άρης κυβερνήτης σας μαζί με τον Ερμή στον τοξότη δίνουν ενέργεια, τόλμη και επιχειρηματικό πνεύμα. Είναι μια στιγμή για διάφορα ξεκινήματα σε θέματα σπουδών ή επαφές με το εξωτερικό. Όμως ο Ερμής Ανάδρομος σε 9 Νοεμβρίου γενικότερα χρειάζεται να αναθεωρήσετε ταξιδιωτικά σχέδια και σπουδές, να μην προκύψουν παρεξηγήσεις επικοινωνίες, αλλά και να αποκτήσετε νέα οπτική για μελλοντικούς στόχους. Ωστόσο, η αντίθεσή τους με τον ανάδρομο ουρανό στον Ταύρο προειδοποιεί για ξαφνικές αλλαγές στα οικονομικά ή απρόβλεπτα έξοδα, γι' αυτό πρέπει να αποφύγετε τα ρίσκα. Όσον αφορά τα ερωτικά σας, η Αφροδίτη στο Σκορπιό εντείνει το πάθος και φέρνει στη σχέση σας έντονη χημεία αλλά και συναισθηματικά παιχνίδια εξουσίας. Αν είστε σε σχέση, χρειάζεται να δείξετε εμπιστοσύνη. Αν είστε μόνοι, ένα πρόσωπο από το παρελθόν μπορεί να επιστρέψει τελείως απρόσμενα. Η στάση του Δία στον Καρκίνο στις 11 Νοεμβρίου φέρνει εσωτερική σταθερότητα και υπενθυμίζει ότι η αληθινή ασφάλεια ξεκινάει από μέσα σας. Προχωράμε στο ζώδιο του Ταύρου. Για τη δεύτερη εβδομάδα του Νοεμβρίου γίνεται η πρόβλεψη από τις 8 Νοεμβρίου στις 15 Νοεμβρίου. Γενικότερα οι σχέσεις και οι συνεργασίες βρίσκονται στο προσκήνιο. Ο ήλιος και η Αφροδίτη απέναντί σας στο Σκορπιό φέρνουν έντονα συναισθήματα και επιθυμία για ουσιαστική σύνδεση. Το τετράγωνο της Αφροδίτης από το Σκορπιό με τον Πλούτονα στον Υδροχόο μπορεί να φέρει αποκαλύψεις ή συγκρούσεις με κάποιο σημαντικό πρόσωπο. Κρατήστε ψυχραιμία και αποφύγετε τις υπερβολές που φέρνουν διασπάσεις. Όσον αφορά τα επαγγελματικά και τα οικονομικά σας, ο Άρης και ο Ερμής στο τοξότη σας κάνουν πιο τολμηρούς στις οικονομικές κινήσεις, αλλά η αντίθεσή τους με τον ανάδρομο ουρανό στο ζώδιό σας δείχνει αστάθεια και απρόβλεπτες εξελίξεις, όπως και η ανάδρομη κίνηση του Ερμή στις 9 με 11 Νοεμβρίου. Επανεξετάσετε οικονομικές συμφωνίες και κοινά χρέη
να αποφύγετε ρίσκα καθώς καθυστερήσεις ή παρανοήσεις μπορεί να επηρεάσουν την προσωπική σας ασφάλεια. Ο Δίας γενικότερα στον καρκίνο στις 11 Νοεμβρίου φέρνει στήριξη μέσα από επικοινωνία, διαπραγματεύσεις ή ένα κοντινό πρόσωπο παραμένει δίπλα σας, προσφέροντας τη σταθερότητα που χρειάζεστε. Όσον αφορά τα ερωτικά, η Αφροδίτη κυβερνήτη σας και απέναντί σας δυναμώνει το πάθος αλλά και την ανάγκη για έλεγχο. Αν είστε σε σχέση, προκύπτουν σημαντικές συζητήσεις για το μέλλον. Αν είστε μόνοι, μια νέα γνωριμία μπορεί να σας ευνηδιάσει. Μείνετε ανοιχτοί, αλλά μην βιάζεστε να δεσμευτείτε. Όταν η Αφροδίτη από το Σκορπιό συναντά τον Πλούτονα σε τετράγωνο, ο έρωτας δεν παίζει, καίει. Μία ματιά αρκεί για να ανατρέψει τα πάντα. Προχωράμε για την εβδομαδιαία πρόβλεψη από 8 έως 15 Νοεμβρίου στο ζώδιο των Διδύμων. Η καθημερινότητα απαιτεί οργάνωση και ψυχραιμία. Ο ήλιος και η Αφροδίτη στο Σκορπιό φέρνουν πίεση σε εργασία ή υγεία, αλλά και ευκαιρίες για βελτίωση. Το τετράγωνο της Αφροδίτης με τον Πλούτονα αποκαλύπτει τι πρέπει να αλλάξει για να ισορροπήσετε σώμα και πνεύμα. Στα επαγγελματικά και στα οικονομικά σας. Ο Άρης και ο Ερμής απέναντί σας στον Τοξότη φέρνουν ένταση σε συνεργασίες, αλλά και ευκαιρίες για νέες συνεργασίες ή συμφωνίες που χρειάζονται διαπραγμάτευση. Προσοχή όμως σε παρεξηγήσεις, υπερβολές και λόγια. Η ασύνδετη αντίθεση με τον ουρανό δείχνει ξαφνικές ανατροπές σε σχέδια ή καθυστερήσεις που έρχονται απρόοπτα. Ο Δίας σε στάση στον καρκίνο στις 11 Νοεμβρίου βοηθά στα οικονομικά μέσω οικογενειακών προσώπων και έτσι θα νιώσετε ασφάλεια. Όσον αφορά τα ερωτικά, η Αφροδίτη ενισχύει το συναίσθημα αλλά και την ανάγκη για φροντίδα μέσα στη σχέση. Αν είστε σε δέσμευση, αποφύγετε τις επικρίσεις και την ένταση που επιφέρει διαπληκτισμούς. Αν είστε ελεύθεροι, ένα φλερτ μπορεί να ξεκινήσει μέσα από το χώρο της δουλειάς. Με την Αφροδίτη στο Σκορπιό, σε τετράγωνο με τον Πλούτονα, ο έρωτας γίνεται καθρέφτης των φόβων και των επιθυμιών σας. Με τον Ερμή ανάδρομο απέναντί σας από τον Τοξότη, στις 11 Νοεμβρίου, οι σχέσεις σας δοκιμάζονται, αναδύονται παρεξηγήσεις ή επανασυνδέσεις, προσφέροντας ευκαιρία για βαθύτερη κατανόηση και βελτίωση της επικοινωνίας σας. Προχωράμε στο ζώδιο του Καρκίνου για την εβδομαδιαία πρόβλεψη από 8 έως 15 Νοεμβρίου. Η καρδιά και η δημιουργικότητα βρίσκονται στο επίκεντρο. Ο ήλιος και η Αφροδίτη στο Σκορπιό ξυπνούν το πάθος και την ανάγκη να εκφράσετε όσα νιώθετε. Το τετράγωνο της Αφροδίτης με τον Πλούτονα μπορεί να επιφέρει αναταράξεις σε σχέσεις, σε συνεργασίες, όμως είναι και μία ευκαιρία για ανανέωση. Με τον Ερμή ανάδρομο στις 9 Νοεμβρίου επανεξετάζεται εργασιακές υποχρεώσεις και ρουτίνα, μικρές αναβολές φέρνουν κούραση και γενικότερα κάποια μαθήματα πάνω σε οργάνωση. Όσον αφορά τα επαγγελματικά και τα οικονομικά σας, ο Άρης και ο Ερμής στο Τοξότη εντείνουν το ρυθμό στη δουλειά, ζητώντας ευελιξία και καθαρό πρόγραμμα. Η ασύνδεση αντίθεση με τον ουρανό από τον Ταύρο μπορεί να φέρει ανατροπές από συνεργασίες ή αλλαγές στην ομάδα σας και αυτό θα ενταθεί κατά την αναδρομή του Ερμή στις 9 Νοεμβρίου. Ο Δίας σε στάση στο ζώδιό σας στις 11 Νοεμβρίου προσφέρει τύχη, έμπνευση και εσωτερική σταθερότητα. Αξιοποιήστε τη για να βάλετε νέους στόχους και να οργανωθείτε καλύτερα. Όσον αφορά τα ερωτικά σας, η Αφροδίτη στο Σκορπιό ανεβάζει τη λίμπητο, έντονη επιθυμία για συναισθηματικό δέσιμο. Αν είστε μόνοι, μια γνωριμία μπορεί να εξελιχθεί γρήγορα και απρόσμενα. Αν είστε σε σχέση, η εβδομάδα βοηθάει να αναζωπηρωθεί το πάθος. Το τετράγωνο της Αφροδίτης με τον Πλούτονα λέει: ό,τι κρύβεται πίσω από βλέμματα, η λόγια τώρα δεν μένει μυστικό. Ο Πλούτονας ξεσκεπάζει τις βαθύτερες ανάγκες και τις κρυφές ερωτικές παρορμήσεις. Προχωράμε στο ζώδιο του Λέοντα για την εβδομάδα από 8 έως 15 Νοεμβρίου. Η ενέργεια επικεντρώνεται στο σπίτι, την οικογένεια και γενικότερα στον εαυτό σας.
Ο ήλιος και η Αφροδίτη στο Σκορπιό σας οθούν να ασχοληθείτε με προσωπικές υποθέσεις και συναισθηματικά θέματα που έχουν να κάνουν με την οικογενειακή σας ρίζα. Το τετράγωνο της Αφροδίτης με τον Πλούτονα φέρνει την ανάγκη για ξεκαθαρίσματα σε ό,τι αφορά την οικογένεια, τις διαπροσωπικές σας σχέσεις. Με την ανάδρομη κίνηση του Ερμή στις 9 Νοεμβρίου, ρομαντικά ζητήματα και δημιουργικά σχέδια χρειάζονται επανεξέταση, γι' αυτό αποφύγετε υπερβολές και δείτε τι πραγματικά σας εμπνέει. Όσον αφορά τα επαγγελματικά και τα οικονομικά σας, ο Άρης και ο Ερμής στο Τοξότη αναζωογονούν τη δημιουργικότητά σας. Νέες ιδέες συνεργασίες ή ένα δημιουργικό project μπορεί να σας εμπνεύσουν. Ωστόσο, η ασύνδετη αντίθεση με τον ουρανό στον Ταύρο φέρνει απρόσμενες αλλαγές στην καριέρα, γι' αυτό αποφύγετε συγκρούσεις με ανωτέρους. Ο Δίας σε στάση στον Καρκίνο βοηθάει να βρείτε εσωτερική ηρεμία και να εμπιστευτείτε τη διαίσθησή σας. Όσον αφορά τα ερωτικά, η Αφροδίτη εντείνει τα συναισθήματα φέρνοντας βαθιές στιγμές οικειότητας αλλά και επίμονης παθιασμένης έντασης. Οι δεσμευμένοι βιώνουν πιο ουσιαστική σύνθεση, ενώ οι ελεύθεροι προσελκύουν πρόσωπα γενικότερα. Ένα παλιό συναίσθημα ίσως ξαναζωντανέψει. Το τετράγωνο της Αφροδίτης με τον Πλούτονα μπορεί να φέρει μία ακατανίκητη έλξη, σχεδόν επικίνδυνη, γιατί συνδυάζει πάθος, ένταση και ψυχολογικό παιχνίδι. Προχωράμε στο ζώδιο της Παρθένου. Η πρόβλεψη είναι για την εβδομάδα από τις 8 μέχρι τις 15 Νοεμβρίου, είναι η δεύτερη εβδομάδα του Νοέμβρη. Η επικοινωνία και οι σχέσεις με το περιβάλλον σας είναι στο επίκεντρο. Ο ήλιος και η Αφροδίτη στο Σκορπιό τονίζουν συζητήσεις, συμφωνίες και επαφές, αλλά και την ανάγκη να εκφραστείτε πιο αληθινά. Το τετράγωνο της Αφροδίτης με τον Πλούτονα φέρνει αποκαλύψεις και σημαντικές αποφάσεις όσο ό,τι έχει να κάνει και ό,τι αφορά την καθημερινή σας εργασία, αλλά και πιέσεις μέσα στον εργασιακό σας χώρο. Με την ανάδρομη κίνηση του Ερμή στις 9 Νοεμβρίου επανέρχονται οικογενειακά θέματα ή θέματα σπιτιού. Επιδείξτε κατανόηση, καθώς επικοινωνιακές αστοχίες μπορεί να προκαλέσουν προσωπικές εντάσεις. Όσον αφορά για τα επαγγελματικά και τα οικονομικά σας, ο Άρης και ο Ερμής στο Τοξότη φέρνουν έντονη κινητικότητα στο σπίτι ή σε οικογενειακές υποθέσεις. Μπορεί να υπάρξουν αλλαγές στο οικογενειακό περιβάλλον ή πιέσεις χρόνου. Ο ουρανός σε ασύνδετη αντίθεση με Ερμή και Άρη στο Τοξότη φέρνει ξαφνικά νέα που επηρεάζουν σχέδια σπουδών ή μετακινήσεων και ανατροπών που αφορούν τον επαγγελματικό σας χώρο. Ο Δίας γενικότερα στον Καρκίνο στις 11 Νοεμβρίου βοηθάει να λάβετε στήριξη από φίλους ή από ομάδες και να ξαναπρογραμματίσετε στόχους σας. Όσον αφορά τα ερωτικά, η Αφροδίτη στο Σκορπιό κάνει πιο θερμή την επικοινωνία και φέρνει ερωτικά μηνύματα ή φλερτ. Αν είστε δεσμευμένοι, μιλήστε ανοιχτά για όσα σας απασχολούν. Αν είστε ελεύθεροι, μια γνωριμία μπορεί να ξεκινήσει μέσα από κοινά ενδιαφέροντα ή μέσα από την κοινωνική δικτύωση. Προχωράμε στο ζώδιο του Ζυγού για την εβδομάδα από τις 8 έως τις 15 Νοεμβρίου. Μετά από μια έντονη περίοδο, ο ήλιος και η Αφροδίτη στο Σκορπιό στρέφουν το ενδιαφέρον σας στα οικονομικά και τις προσωπικές αξίες τις δικές σας σε σχέση με τρίτους. Το τετράγωνο της Αφροδίτης στο Σκορπιό με τον Πλούτονα μπορεί να φέρει αλλαγές σε πηγές εσόδων ή σε ζητήματα αυτοεκτίμησης. Αποφύγετε υπερβολές και σπατάλες, είτε οικονομικές είτε συναισθηματικές. Με την ανάδρομη κίνηση του Ερμή στις 9 Νοεμβρίου, επικοινωνίες, ταξίδια και συμβόλαια χρειάζονται προσοχή, γι' αυτό αποφύγετε τις βιαστικές κινήσεις καθώς και υπογραφές. Θέλει λίγο υπομονή, επαγγελματικά και οικονομικά. Ο Άρης, ο Ερμής, ο Τοξότη σας κάνουν πιο δραστήριους στην επικοινωνία και πιο τολμηρούς σε διαπραγματεύσεις. Ωστόσο, η αντίθεση με τον ουρανό στον Ταύρο δείχνει ανατροπές σε συμφωνίες ή ξαφνικά έξοδα. Είναι περίοδος όπου η οικονομική στρατηγική πρέπει να αναθεωρηθεί. Όσον αφορά επενδύσεις, δάνεια, συμβόλαια ή κοινά οικονομικά θέματα, χρειάζονται μεγαλύτερη προσοχή. Ο Δίας στον Καρκίνο βοηθά να σταθεροποιηθούν επαγγελματικά θέματα και να νιώσετε περισσότερη σιγουριά. Όσον αφορά τα ερωτικά, η Αφροδίτη κυβερνήτη σας από το Σκορπιό ενισχύει τη σεξουαλική σας διάθεση και το πάθος. Οι δεσμευμένοι μπαίνουν σε πιο ουσιαστικές συζητήσεις για το μέλλον,
ενώ οι ελεύθεροι προσελκύουν έντονες, αλλά ίσως και απρόσμενες γνωριμίες. Μην προσκολάστε στο παρελθόν, αφήστε χώρο για το αύριο. Προχωράμε στο ζώδιο του Σκορπιού. Πρόβλεψη είναι για την εβδομάδα από 8 ως 15 Νοεμβρίου. Με τον ήλιο και την Αφροδίτη στο ζώδιό σας, η εβδομάδα είναι καθοριστική για την προσωπική σας πορεία. Εμπνέεται δύναμη και γοητεία, όμως το τετράγωνο Αφροδίτης με τον Πλούτονα μπορεί να σας φέρει σε αντιπαράθεση ή να σας αναγκάσει να αλλάξετε στάση απέναντι σε πρόσωπα ή καταστάσεις που αφορούν και πρόσωπα ακόμα και της οικογένειας. Μείνετε σταθεροί στις απόψεις σας χωρίς να πιέσετε καταστάσεις. Γενικότερα όσον αφορά τα επαγγελματικά και τα οικονομικά, ο Άρης και ο Ερμής στο Τοξότη ενεργοποιούν τα οικονομικά σας και τη διαχείριση των πόρων. Μπορεί να υπάρχουν απρόσμενες ευκαιρίες αλλά και ανατροπές λόγω της αντίθεσης του ουρανού από τον Ταύρο. Οι οικονομικές συναλλαγές και προσωπικές αξίες αναθεωρούνται λόγω της ανάδρομης κίνησης του Ερμή στις 9 Νοεμβρίου. Προσέξτε παρεξηγήσεις και καθυστερήσεις. Η στάση του Δία στον Καρκίνο στις 11 Νοεμβρίου φέρνει στήριξη από το εξωτερικό ή από άτομα που πιστεύουν σε εσάς και μένουν σταθεροί στο πλάι σας ως αρρωγή. Το τετράγωνο Αφροδίτη Πλούτονα μπορεί να φέρει δυσκολίες στην οικονομική κατάσταση που αφορά την οικογένεια ή σε θέματα ακίνητης περιουσίας. Όσον αφορά τα ερωτικά, η Αφροδίτη στο ζώδιό σας κάνει ακαταμάχητους αλλά και πιο απόλυτους. Αν είστε σε σχέση, προσπαθήστε να ελέγξετε την τζίλια σας. Αν είστε ελεύθεροι, μια έντονη γνωριμία μπορεί να σας παρασύρει συναισθηματικά. Ο Δίας στον Καρκίνο φέρνει σταθεροποίηση και μια πιο όριμη ματιά στις σχέσεις, όμως ο ουρανός απέναντι μπορεί να φέρει και διακυμάνσεις, αποχωρήσεις ή και αποστασιοποίηση για λίγο καιρό. Προχωράμε στο ζώδιο του Τοξότη. Η πρόβλεψη είναι για την εβδομάδα από 8 ως 15 Νοεμβρίου, η δεύτερη εβδομάδα του Νοεμβρίου. Ο ήλιος και η Αφροδίτη στο Σκορπιό φωτίζουν το παρασκήνιο και τις κρυφές πτυχές της ζωής σας. Ίσως νιώσετε την ανάγκη να απομονωθείτε ή να ξεκαθαρίσετε μέσα σας καταστάσεις. Το τετράγωνο της Αφροδίτης με τον Πλούτονα φέρνει συναισθηματική ένταση και αποκαλύψεις. Με την ανάδρομη κίνηση του Ερμή στις 9 Νοεμβρίου αναθεωρείτε σχέδια, στόχους και ιδέες. Επαναπροσδιορίζετε τι πραγματικά επιθυμείτε, αποφεύγοντας υπερβολικές αντιδράσεις ή υποσχέσεις. Επαγγελματικά και οικονομικά. Ο Άρης και ο Ερμής στο ζώδιό σας δίνουν δυναμισμό, ενέργεια και λόγο που πείθει. Ωστόσο, η αντίθεση με τον ουρανό στον Ταύρο μπορεί να φέρει απρόβλεπτα γεγονότα στη δουλειά ή αλλαγές στο πρόγραμμά σας. Η Αφροδίτη δείκτης των οικονομικών, όταν σχηματίζει τετράγωνο με τον Πλούτονα, δείχνει μια ενέργεια δυναμική αλλά και απαιτητική που θα χρειαστεί πολύ καλή ικανότητα διαχείρισης. Όσον αφορά τα ερωτικά, η Αφροδίτη ενεργοποιεί παλιές αναμνήσεις και μυστικά συναισθήματα. Αν είστε σε σχέση, η εβδομάδα βοηθάει σε επούλωση αισθηματικών παρεξηγήσεων. Αν είστε ελεύθεροι, ένα άτομο από το παρελθόν μπορεί να επαναμφανιστεί. Σκεφτείτε αν αξίζει δεύτερη ευκαιρία. Επίσης, αυτή τη βδομάδα θα υπάρχει μια μυστική έλξη σε επικοινωνία, ίσως και μέσω του διαδικτύου. Προχωράμε στο ζώδιο του εγώκερου για την εβδομάδα, για τη δεύτερη εβδομάδα του Νοεμβρίου, από τις 8 στις 15 Νοεμβρίου. Ο ήλιος και η Αφροδίτη στο Σκορπιό φέρνουν φίλους, ομάδες και νέες προοπτικές και στόχους στο προσκήνιο. Το τετράγωνο της Αφροδίτης από το Σκορπιό με τον Πλούτονα στον Υδροχό μας καλεί να επανεξετάσουμε σχέσεις εξουσίας και ρόλους μέσα από συνεργασίες. Μείνετε ανοιχτοί στις συνεργασίες χωρίς να χάσετε τον έλεγχο και να μην αφήσετε να σας ελέγχουν. Παλιές σκέψεις και φόβοι επιστρέφουν με την ανάδρομη κίνηση του Ερμή. Η ενδοσκόπηση σας βοηθά να απελευθερωθείτε από ψυχικά βάρη και να βρείτε την ηρεμία σας. Ο Άρης επαγγελματικά και οικονομικά. Ο Άρης και ο Ερμής στο Τοξότη φέρνουν έντονη δραστηριότητα στο προσκήνιο. Ίσως προετοιμαστείτε για ένα νέο σχέδιο ή να κλείσετε ένα κύκλο συνεργασιών. Ο ουρανός φέρνει απρόβλεπτα δημιουργικά σας έργα λόγω της αντίθεσης που δημιουργείται με τον Ερμή και Άρη, ενώ ο Δίας στον Καρκίνο σας βοηθάει να χτίσετε σταθερές επαγγελματικές συμμαχίες. Στα οικονομικά σας θα νιώσετε ίσως έντονη πίεση από απρόβλεπτα έξοδα. Όσον αφορά τα ερωτικά σας, η Αφροδίτη φέρνει νέες γνωριμίες μέσα από φίλους ή κοινά ενδιαφέροντα.
Οι δεσμευμένοι νιώθουν την ανάγκη για περισσότερη ελευθερία, ενώ οι ελεύθεροι μπορεί να γοητευτούν από κάποιον που δεν το περιμένουν. Η εβδομάδα δοκιμάζει αλλά και ανανεώνει τη συναισθηματική σας ζωή. Όμως χρειάζεστε προσοχή και το τετράγωνο της Αφροδίτης από το Σκορπιό με τον Πλούτονα, οι έρωτες φέρνουν πάθη, ζήλιες. Προχωράμε στο ζώδιο του Υδροχόου για τη δεύτερη εβδομάδα του Νοεμβρίου από τις 8 έως τις 15 Νοεμβρίου. Η επαγγελματική σας ζωή βρίσκεται στο προσκήνιο. Ο ήλιος και η Αφροδίτη στο Σκορπιό φέρνουν φως σε θέματα καριέρας και κύρους, αλλά το τετράγωνο Αφροδίτη στο Σκορπιό με τον Πλούτονα στο ζώδιό σας δημιουργεί εντάσεις και ανάγκη για αναπροσαρμογές. Μείνετε ευέλικτοι και προσαρμοστείτε στα νέα δεδομένα. Με τον Ερμή ανάδρομο στις 9-11 μπορεί να γίνουν κάποιες παρεξηγήσεις με φίλους, με ομάδες, να δοκιμαστούν οι σχέσεις, να αναθεωρήσετε κοινωνικούς κύκλους και στόχους και σίγουρα να προσέξετε τις αγορές και τις υπογραφές σας. Στα επαγγελματικά και στα οικονομικά, ο Άρης και ο Ερμής στον Τοξότη ευνοούν τα σχέδια, τις δημόσιες σχέσεις και την πρόθεση ιδεών. Η ασύνδετη αντίθεση με τον Ουρανό στον Ταύρο φέρνει ανατροπές σε οικογενειακά ή επαγγελματικά ζητήματα αλλά και απρόσμενες ευκαιρίες. Ο Δίας στον Καρκίνο στις 11 Νοεμβρίου βοηθά να σταθεροποιηθούν τα επαγγελματικά αρκεί να κινηθείτε με υπομονή. Ανακαλύπτονται κρυφές πηγές ή υποχρεώσεις που προηγμένως αγνοούσατε και χρειάζονται αποφασιστικότητα για να τακτοποιηθούν. Όσον αφορά τα ερωτικά, η Αφροδίτη στο Σκορπιό σε τετράγωνο με τον Πλούτονα στο ζώδιό σας τονίζει το ρόλο της εικόνας και της κοινωνικής αποδοχής στη σχέση σας. Μπορεί να υπάρξει έλξη με άτομο κύρους ή μέσα από το χώρο εργασίας. Αν είστε σε σχέση, αποφύγετε την ψυχρή στάση. Αν είστε ελεύθεροι, αφήστε το συναίσθημα να εκφραστεί με απόλυτη φυσικότητα. Η έλξη που νιώθετε είναι ακατανίκητη, σχεδόν επικίνδυνη, γιατί συνδυάζει πάθος, ένταση και ψυχολογικό παιχνίδι. Προσοχή λοιπόν στην έκφραση των συναισθημάτων. Προχωράμε στο ζώδιο των Ιχθύων. Η πρόβλεψη είναι για τη δεύτερη εβδομάδα του Νοεμβρίου, από τις 8 με τις 15 Νοεμβρίου. Ο ήλιος και η Αφροδίτη στο Σκορπιό ανοίγουν νέους ορίζοντες, ενισχύοντας την ανάγκη για εξερεύνηση, μάθηση ή ενδέχεται να κάνετε και ένα ταξίδι. Το τετράγωνο της Αφροδίτης στο Σκορπιό με τον Πλούτονα στον Υδροχό φέρνει αποκαλύψεις και αλλαγές στον τρόπο που βλέπετε τη ζωή. Είναι περίοδος εσωτερικής αναγέννησης. Όσον αφορά τα επαγγελματικά και τα οικονομικά, ο Άρης και ο Ερμής στο Τοξότη αυξάνουν τη δράση στα επαγγελματικά, αλλά υπάρχει και ένα άγχος για το μέλλον. Η ασύνδετη αντίθεση με τον Ουρανό μπορεί να φέρει ξαφνικές ειδήσεις ή αλλαγές με συμφωνίες. Με τον Ερμή σαν ανάδρομη κίνηση στις 9 Νοεμβρίου ενδέχεται καθυστερήσεις στην καριέρα. Η επικοινωνία με ανωτέρους σας οθούν να επαναξιολογήσετε επαγγελματική πορεία και φιλοδοξίες. Ο Δίας στον Καρκίνο στις 11 Νοεμβρίου φέρνει τύχη αν ακολουθήσετε την πεπατημένη οδό. Οι συνεργασίες και οι συμφωνίες μπορεί να δοκιμαστούν, να καθυστερούν και να φέρουν πιθανές διαφωνίες ή συγκρούσεις με ανθρώπους εξουσίες γύρω από κοινά οικονομικά. Όσον αφορά τα ερωτικά σας, η Αφροδίτη στο Σκορπιό σας χαρίζει μαγνητισμό και σας φέρνει κοντά με ανθρώπους που σας εμπνέουν. Αν είστε σε σχέση, ευνοούνται οι συζητήσεις για κοινά όνειρα. Αν είστε ελεύθεροι, μια μυστική γνωριμία μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που βλέπετε τον έρωτα. Η αγάπη κάτω από τις ακτίνες του Πλούτονα σε τετράγωνο με την Αφροδίτη στο Σκορπιό δεν είναι απλή. Ζητά να μεταμορφωθείτε, να ξεπεράσετε φόβους, αιμονές και όρια. Η έλξη είναι επικίνδυνα γοητευτική.